Αρχίζουμε, Μιχάλη μου. Σήμερα θα φτιάξουμε ρολό με αυγά στο εσωτερικό. Είναι ένα παραδοσιακό φαγητό στην Κύπρο και στην Ελλάδα, φαντάζομαι. Θα αρχίσω με τα υλικά, Μιχάλη μου. Ναι. Πρώτα απ' όλα είναι ο κιμάς. Εγώ χρησιμοποιώ το χοιρινό, πρέπει να είναι διπλοπερασμένος. Γίνεται πιο ωραία η ζύμη μας. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ανάμειχτο, βοδινό με χοιρινό. Εξαρτάται τις προτιμήσεις μας. Εγώ χρησιμοποιώ το χοιρινό. Επίσης, εδώ έχω κάνει σε ψίχουλα 3 φετούλες ψωμί, ολόκληρες. Η ψύχα και το εξωτερικό. Και ο γύρος, ναι, το εκτύπησα στο πλενταράκιμα και το έχω κάνει ψίχουλα, είναι 100 γραμμάρια. Είναι παγιάτικο ψωμί ή φρέσκο? Ναι, το μαλακό, Μιχάλη μου, δεν μπορεί να γίνει ψίχουλα. Ενώ πρέπει 2-3 ημερινών. Μπράβο που με συμπληρώνεις. Μπορεί να ξεχάσεις κάτι, επειδή εμείς τα ξέρουμε, νομίζουμε ότι θα τα αντιληφθούν όλοι. Και συνεχίζουμε, Μιχάλη μου. Είναι ο μαϊντανός, ο ψιλοκομμένος. Είναι 50 γραμμάρια. Μπορούμε να βάλουμε και πιο λίγο, μπορεί να βάλουμε και πιο πολύ. Εγώ είναι περίπου 50 γραμμάρια. Εδώ έχω ένα μέτριο κρεμμύδι, 160 γραμμάρια. Το έχω κόψει στο πλεντεράκι για να γίνει λεπτό. Να είναι όμορφη ζύμη μας. Εδώ είναι 1/4 του ποτηριού χυμός ντομάτας, δηλαδή 50 ml. Μια κουταλιά ελαιόλαδο, 10 ml. Έναν αυγό ολόκληρο που θα μπει μέσα. Έναν κουταλάκι baking powder, 5 γραμμάρια. Πάει το κουταλάκι. Θα βάλω μία κουταλιά μουστάρδα, είναι 8 γραμμάρια, αλάτι, πιπέρι. Αυτά είναι για τη ζύμη μας. Για το ρολό. Για το ρολό και επίσης τα 4 αυγά τα βρασμένα. Όποιος θέλει τα βάζει. Όποιος θέλει τα βάζει, όποιος θέλει τα βάζει, εμείς θα βάλουμε. Αυτά ως εδώ είναι για τη ζύμη μας, Μιχάλη. Η πάννα που βλέπω. Η πάννα θα τα τυλίξω με πάννα. Η πάννα είναι 120 γραμμάρια, ένα αρκετή. Είναι χοιρινή. Χοιρινή πάννα. Σε ευχαριστώ για τη συμπλήρωση. Αν μας περισσέψει, μπορούμε να κάνουμε και σεφταλιά. Έχω συνταγή με σεφταλιά κυπριακά και πολλά πιθανά σεφταλιά. Μπορείτε να τρέξετε να την δείτε. Την πήρες από την κατάψυξη τούτη? Μπορούμε να την βρούμε και φρέσκα στα κρεοπολία. Εγώ όμως είναι από την κατάψυξη, την έχω κατεβάσει από τα ψες κάτω στο ψυγείο και σήμερα έβαλα την σε νερό χλιαρό, ξύδι και αλάτι και άφησα τη λίγη ώρα και μετά εξέπλυνα τη με κρύο νερό. Όταν λες λίγη ώρα, εννοείς μισή ώρα περίπου? Σε 10-15 λεπτά απλώς να μουλιάσει μες στο ξύδι, μες στο νερό και το αλάτι. Ναι, και ξεπλένεται με κρύο νερό. Είναι η πάννα, η πόλια. Όπως τη λες στην Ελλάδα, έχουμε τις διαφορές με τη γλώσσα. Που μας δυσκολεύουν. Επειδή τη δείχνουμε, καταλάβουν κιόλας. Επίσης, να βάλω και πατάτες, να μένει μόνο κρέας, να έχουμε και στο συμπλήρωμα μας. Μπορούμε να μην βάλουμε κιόλας. Αλλά εμείς θα βάλουμε. Έχω καθαρίσει 3 πατάτες μέτριες, τις καθαρίζω και τις βάζω στο νερό για να μην μαυρίσουν. Και μισό ποτήρι νερό, κρύο, 100 ml, εδώ με μετρημένα, μισό ποτήρι ελαιόλαδο, 100 ml και προαιρετικά θα βάλουμε και κέτσαπ. Πάνω από το ρολό μας, στο τέλος θα όταν το δείξω. ψηθεί και μετά. Ναι, προς το τέλος. Θα το δείξω. Παίρνει ωραίο χρώμα. Όσοι θέλουν βάζουν, Μιχάλη, όσοι δεν θέλουν δεν βάζουν. Θα έχασες να καλωσορίσεις τους φίλους και τις φίλες. Σίγουρα! Τους χαιρετώ τώρα με όλη μου την αγάπη. Ωραία. Επειδή έβλεπα τούτα όλα τα υλικά, επαρασύρθηκα. Εντάξει. Αλλά η χαιρέτηση είναι δεδομένη και η αγάπη μας. Φίλες μου, να αρχίσουμε με τα στερεά. Έχουμε το κιμά μας. Τι θα ετοιμάσεις τώρα δηλαδή, το ρολό? Τη ζύμη για το ρολό. Ναι, και αφήνουμε την κανένα τέταρτο, κανένα 20 λεπτό στο ψυγείο να πάρει τα αρώματα, να δέσει, να πάρει τα αρώματα και θα συνεχίσουμε. Άρα, μέσα στον κιμά τώρα, είναι ο κιμάς. πόσος κιμάς είναι είπες? Μισό κιλό. Μισό κιλό. Μισό κιλό κιμά. Ένα ρολό είναι να κάνουμε. Για ένα ρολό που θέλω να κάνω είναι μισό κιλό. Εδώ είναι η ψυχά ψωμιού. Μπαίνει και αυτή τα 100 γραμμάρια. Εδώ είναι ο μαϊτανός μας.
τα 50 γραμμάρια, ένα μπολάκι. Είναι το κρεμμύδι, ένα μέτριο κρεμμύδι. Ναι. Θα μπει το αυγουλάκι μας, ένα αυγουλάκι, πάει και τούτο. Μια κουταλιά το ελαιόλαδο μας. Μουστάρδα. Ένα πίσω μουστάρδα. Ο χυμός μας, 50 ml. Πάει και ο χυμός. Το baking powder. Ένα κουταλάκι. Ένα κουταλάκι, 5 γραμμάρια. Φουσκώνει το, κάνει το πιο αφράτο. Όμως, όσες δεν θέλουν να βάλουν baking powder, να μην βάλουν baking powder. Και τι να βάλουν? Τι άλλο να βάλουν? Να μην βάλουν. Σόδα. Ούτε σόδα. Άμα δεν θέλεις να βάλεις, απλώς εγώ αρέσει μου και βάλω. Θα βάλω το αλατάκι μου. Ένα θέλει καμιά κουταλιά με χάλι. Είναι αλατάκι... Μαλαΐο. Μαλαΐο. Άρα αλάτι όσο θέλει ο καθένας πάλι. Θέλει περιορέξεως, κολοκυθόπιτα. Πιπέρι το ίδιο. Ναι, πιπεράκι. Και το πιπεράκι. Αν θέλουμε πικάντικα, βάζουμε και το πιπεράκι. Και τώρα έμεινε μας η μουστάρδα, που είναι μια κουταλιά, 8 γραμμάρια. Κουταλιά. Ναι, κουταλιά. Όχι κουταλάκι. Όχι, κουταλιά. Μάλιστα. Και εσύ θα το βάλεις έτσι. Να το βάλω έτσι, διότι άμα μπει μες στο κουτάλι είναι πιο δύσκολο. Άρα εσύ με το μάτι. Με το μάτι, αλλά λόγω άμα εμπειρίας θέλουν να μετρήσουν, Μιχάλη μου, ποια είναι η ιδιαίτερη γεύση. Ωραία. Και ζυμώμε τώρα. Τώρα ζύμωμα, Μιχάλη μου. Ωραία. Άρα μέχρι να τα ζυμώσεις εσύ να καθαρίσω εγώ τα αυγά. Ναι, είσαι πιο καλός στο καθάρισμα των αυγών. Λες μου έβαλα μουστάρδα και είπε μου μια πολλά νοικοκυρά. Δηλαδή μου επειδή είσαι φίλη μου και αγαπώσε, να σου το πω. Βάλε και μια κουταλιά μουστάρδα. Βλέπω ότι ασχολείσαι. Άρα ερώτησες τι υλικά βάζει. Ναι. Και σου είχε πει ότι βάζει και μια κουταλιά μουστάρδα. Βάλε λέει μου και γίνεται πιο γευστό. Τούτο Μιχαλή θα το βάλω στο ψυγείο, θα βάλω μια πλαστική μεμβράνη, θα το βάλω στο ψυγείο για κανένα μισάωρο και θα συνεχίσουμε. Το έχεις πάρει από το ψυγείο. Πήραμε από το ψυγείο. Έχεις ανοίξει την μπόλια. Μιχάλη μου, ένα φράτι, ωραία γέμιση. Θα κάνω εδώ ένα αυλάκι, Μιχάλη μου. Με το δάχτυλο σου. Με το δάχτυλο μου. Και θα φυτέψω τα αυγουλάκια μας. Όποιος θέλει, είπαμε, βγάζει αυγά. Έτσι όντως αρέσκει, ακριβώς έτσι θα βάλουσει. Καθάρισε μου τα ωραία Μιχάλη μου. Και να το κλείσω με το γκυμά μου. Με το χέρι σου πρώτα φέρνεις τον κιμάν, έτσι και το. Βρέχουμε λίγο τα σέρκα μας, να έχουμε λίγη υγρασία, να καλυφθούν τα αυγά, να πιαστούν μέσα. Μπορεί να βάλει και 3 αυγά. Άναψες και το φούρνο. Ναι, ξεχάσαμε να το πούμε. Έχω ανάψει το φούρνο στον αέρα στους 220. Θέλει υψηλή θερμοκρασία. Ναι, αλλά να το χαμηλώσω ύστερα, να το αφήσω λίγο και μετά να το χαμηλώσω. Άρα βρέχεις τα δάχτυλα σου λίγο και πλάθεις τη γέμιση να γίνει ένα ρολό μέσα στο οποίο έχεις κλείσει τα αυγά. 3 ή 4 αυγά μέσα σε μισό κιλό κύμα. Κάποιοι θέλουν αυγά και κάποιοι δεν θέλουν, μπορούμε να βάλουμε στο μισό 2 αυγά και το άλλο να τα αφήσουμε χωρίς αυγά. Ναι. Και τώρα θα το κλείσεις μέσα στην μπόλια. Ναι, πολύ. Οπότε αφαιράς λίγη από τις άκριες που σου περισσεύει. Ναι. Δούμε το σαν κουπέδι. Πρώτα τις 2 άκριες. Και μετά τα πλαϊνά. Πλούσια, έτσι να πιαστεί καλά μέσα. Να πιαστεί ωραία μέσα. Και το δίνεις καθόλου ή... Όχι, δεν χρειάζεται δήμα. Αν δούμε και κάτι εν το θέλουμε, βγάζουμε το. Αν περισσεύει κάποια μπόλια. Εν και λιώνει Μιχάλη. Ναι. Και επειδή μπαίνουν και πατάτες, μες στο σινί. θέλουν γεύση και στις πατάτες. Έτσι, όμορφο. Ωραία. Όμορφο. Ναι. Βάλεις αντικολλητική Βάζω γκολά. στην αντικολλητική μας. Άρα το κάμνεις στο μέγεθος του ταψιού. Βέβαια.
Κόβεις τις πατάτες σε φέτες. Λεπτές. Θα έχουμε και πατατούλες στο πιάτο μας. Να γύρω το ελαιολάδο στις πατάτες μου. Ναι. Όχι μες στο ταψί. Όχι, θέλω να πιάσουν λάδι. Κατονοητές, να πιάσουν παντού το λάδι τους, τούτες. Και θα τις μεταφέρεις στο ταψί. Γύρω από το ρολό. Να κατεβάσει και το Ρολό. λίπος. Της μπόλιας. Την μπόλια. Και του κιμά. Κοιμάς. Ναι, έβαλω πολύ. Όσο μείνει, Μιχάλη μου, το ρίχνω Πάνω στο ρολό. στο ρολό. Πάει. Και θα πάει στο φούρνο τώρα. Ένα λεπτό, είμαι βιαστήση. Θα βάλουμε στις πατάτες, στο ρολό δεν θα βάλω, και λίγο νεράκι. Δεν θα το ρίξω όλο και θα δω στη συνέχεια. Συνεχίζω με τις φίλες μου. Προσθέτει σαλάτι. Αλάτι, οι πατάτες είναι και βάλαμε τους. Δεν έβαλαμε στις πατάτες. Τους βάζεις τώρα. Τους βάζω λίγο τώρα, νομίζω αρκετό. Και πιπεράκι. Πρέπει να είναι και λίγο πικάντικα, είναι. Μάλιστα. Θέλουμε γεύση. Θέλουμε γεύσεις. Έρχεται και χειμώνας. Πάντως καιρού Το πιπέρι. Αλλά το χειμώνα πιο πολύ. και το ρολό κιόλας. Ωραία. Και ώρα καλή για φουρνίσμα. Θα πάει ξεσκέπαστο Ξεσκέπαστο θα μπει στο φούρνο. στους 220 βαθμούς στον αέρα. Ναι. Και Ωραία. μετά να το χαμηλώσω στους 200. Ωραία. Ξεσκέπαστο που το βάζω. Εντάξει. Στη μέση του φούρνου. Στο φούρνο και συνεχίζω. Ώρα καλή και ώρα ευλογημένη. Πάλι μου έχει περάσει κανένα 20 λεπτό. Ναι. Θέλει αρκετά ακόμα. Θέλει, αλλά θα το χαμηλώσω. Από τους 220 που θα το πάρεις. Θα το πάρω, πήρα το 200 και θα το πάρω 180. Να ψηθεί σιγά σιγά. Άρα στους 180. Ναι. Συνεχίζουμε Και λοιπόν με συνεχίζουμε. 180. Ναι. Και θα τα αφήσεις να ψηθεί σιγά σιγά. Δεν μπορεί να κάνεις. Βάλω στην πιο κάτω σχάρα. Α, το χαμήλωσες λίγο. Ναι, διότι ήδη εποχύνησε το κάνω. Γυρίζεις το καθόλου το ρολό. Όχι, το ρολό εγώ δεν το γυρίζω. Όπως να κάτσει έτσι να μείνει. Μάλιστα. Διότι Ωραία. άμα το γυρίσεις, Μιχάλη μου, μπορεί να σου λιώσει. Μάλιστα. Δεν χρειάζεται. Ωραία. Και συνεχίζουμε. Που είμαι φοιτήτρια, αρχίσαμε με κάτι αστικά δίκαια. Τελειώσαμε τα αστικά και τα άλλα δίκαια. Και φτιάξαμε Τα καθημερινά. το οικογενειακό δίκαιο. Και συνεχίζουμε. Φίλες και φίλοι μου, έχουν περάσει 35 λεπτά. Το ρολό μου έχει ήδη κοκκινήσει. Θα του προσθέσω ακόμα λίγο νεράκι. Στις πατατούλες βέβαια. Όχι πάνω στο ρολό. Θα το πάρει το νεράκι του. Και θα ξαναμπεί στο φούρνο. Και συνεχίζουμε. Προχωρούμε. Μιχάλη μου, έβαλα και το καπάκι στη γάστρα μου. Στη μία ώρα Στη μία ώρα. είχες διότι- βάλει το καπάκι, γιατί όπως είδες είχε πάρει χρώμα. Τέτοιο ωραίο που έγινε. Τώρα έχει περάσει μία ώρα και 15 λεπτά. Εγώ τώρα. Είναι σχεδόν τελειωμένο. Τέλειωσε σχεδόν. Τελειωμένο. Αλλά θα βάλω και μια πινελιά. Έτσι. Και θα την απλώσω. Ketchup. Ketchup. Αν θέλουμε βάλουμε τη Μιχάλη μου. Όποιος θέλει βάλει τη. Φέρνει ένα ωραίο χρώμα. Διά του μια ιδιαίτερη γεύση. Να βάλεις και στις πατάτες ή Όχι, όχι. οι πατατούες δεν θα βάλουμε. Όποιος θέλει να βάλει στις πατάτες. Ένα λεπτό, Μιχάλη μου. Να το απλώσω έτσι λίγο. Α, το απλώθεις κιόλας. Ναι, εν τω μεταξύ το ρολό μπορεί να συνδυαστεί και με μακαρόνια σπαγέτι. Ναι, ναι. Έχω βέβαια. και συνταγή για μακαρόνια σπαγέτι. Μπορούν να τη δουν και εκείνη τη συνταγή μου. Με το όμορφο που είναι, Μιχάλη μου. Μμμ. Αρχίσαμε και τις καθαριώτες για τα Ναι, Χριστούγεννα. βλέπω σε Προσπαθούμε κάθε λεπτό να το εκμεταλλευτούμε. να κόβουμε δρόμο. Να κόβουμε δρόμο να κάνουμε. Λοιπόν, και θα πάει στο φούρνο για άλλο 5-6 λεπτά. Ναι, 5-6 λεπτά, όχι πολλά. Πάει στο φούρνο. Σε σκέπαστο. Σε σκέπαστο. Μόνο γύρω τα 5-10 λεπτά που το είδα που κοκκίνησε το. Για να μην μου αρπάξει. Και θα το περιμένεις άλλο 5 λεπτά με το φούρνο ή θα τον σβήσεις.
και να τον σβήσω με, επειδή ο φούρνος μας είναι ζεστός, εγώ να τον σβήσω διότι ο φούρνος μου διατηρά τη ζέστη του. Πήρε μας μια ώρα και έναν τέταρτο. Τώρα ενώ το αφήσει άλλο 5-6 λεπτά να γίνει 1 ώρα και 20. Αλλά θέλω να πω ότι κάθε φούρνος είναι διαφορετικός. Έχει αδύνατους φούρνους, Μιχάλη μου, που μπορεί να σου πάρει και πιο πολύ ώρα. Πιο λίγο δεν νομίζω, διότι εγκυμάς πρέπει να ψηθεί καλά. Το αφήσουμε άλλο κανένα 10 λεπτό μέσα και να έρθουμε να το απολαύσουμε. Έτοιμο, Λίζα? Ωραία. Ώρα να φάμε. Ώρα να το απολαύσουμε. Φτιάξτε και εσείς, φίλοι μας, το ρολό με πατατούλες όπως σας δείξαμε. Γράψτε μας στα σχόλια σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Θερμές ευχές σε όλους. Άτε, Λίζα. Ωραία, ωραία. Ωραία, ωραία, και η μυρωδιά του εξαιρετική. Άνοιξε η όρεξή μας. Ωραία, εγώ το τρώω με το αυγό. Θα το κόψεις κιόλας. Και βέβαια θα το κόψω. Ζεστόν κιόλας ακόμα, αλλά κόβεται. Να βάλουμε και φωτογραφία, δεν είναι το ωραίο, Μιχάλη? Γύρισε το πλευρό να το δω. Μπράβο, έτσι. Μπράβο, μπράβο. Εξαιρετικότατον ρολό. Γευστικότατον. Για την Κυριακή σας, φίλοι και φίλες. Φτιάξτε το, απολαύστε το. Γράψτε μας στα σχόλιά σας, γραφτείτε και στο κανάλι μας και να είστε καλά. Άτε, βάλε με στο πιάτο τώρα. Στο πιάτο περιμένω, άτε, έλα. Να μου να σου κάνω ησυχία. Μπορείς να περιμένεις. Να έρθω κι εγώ, δεν αγχώνεσαι. Αφράτον, ναι. Εξαιρετικό. Τα είπαμε. Ησυχία. Να το δοκιμάσουν, περιμένω σχόλια τους. Να κάνουν και την εγγραφή τους στο κανάλι μας. Και συνεχίζομαι. Βέβαια. Έλα και εσύ, Λίζα. Έρχομαι. Και οι φίλοι μας. Να το κάνουν και να το απολαύσουν και αυτοί, Άντε.